Μην αγοράσετε το καινούριο iPhone 17. Οι περισσότεροι από εσάς το θέλετε απλά για να δείχνετε ότι έχετε το καινούριο μοντέλο. Ενώ στην πραγματικότητα το iPhone που ήδη έχετε κάνει την ίδια δουλειά, σας κάνει την ίδια χρήση. Θα δώσεις 1.500 ευρώ για μια συσκευή που σε ένα χρόνο από τώρα θα έχει χάσει περίπου το 50% της αξίας της. Αντιθέτως, μπορείς να επενδύσεις αυτά τα 1.500 ευρώ σε κάτι που δεν σου παίρνει αξία, αλλά σου παράγει αξία. Και εδώ πέρα έρχεται η Scramble. Εγώ μόλις επένδυσα άλλα 200 ευρώ μαζί με τα 10 ευρώ bonus που είχα πάρει στην αρχή, τα οποία μπορείς να πάρεις και εσύ από το σύνδεσμο πάνω στην περιγραφή μόνο με εγγραφή, και θα συνεχίσω να επενδύω στο Group Α 200 ευρώ κάθε μήνα. Κοιτάω long term και ουσιαστικά επενδύω σε ένα πακέτο εταιριών που είναι η πιο safe επιλογή που παρέχουν το Group Α. iPhone 17, το ίδιο TikTok, το ίδιο Instagram που θα ανεβάσεις, Scramble, 1.500 ευρώ που θα δίνεις για το iPhone 17, που σε ένα χρόνο θα έχουν μεγαλύτερη αξία. Δηλαδή, αντί να πάρεις μια συσκευή, θα μπορούσες να έχεις ένα χαρτοφυλάκιο που θα αξίζει περισσότερο όσο περνάει ο καιρός. Ο σύνδεσμος πάνω στην περιγραφή.